Ήταν πολύ σημαντικό αυτό που έλαβαν οι άνθρωποι. Πράγματι ήρθαμε με τις κινητές ομάδες υγείας, οι οποίες είχαν γιατρό, νοσηλευτή, είχαμε μηχανήματα, κάναμε εξετάσεις επιτόπου. Να δώσω ένα παράδειγμα, οι εξετάσεις αίματος τις αναλύσαμε επιτόπου. Δεν τις στείλαμε κάπου να περιμένει κάποιος το αποτέλεσμα μέρες μετά. Ήταν λοιπόν κάτι το οποίο το είχαν ανάγκη οι άνθρωποι, το αγκάλιασαν. Διότι κακά τα ψέματα, ό,τι και αν ξέρεις από την επιστήμη, ό,τι και αν σχεδιάσεις στο γραφείο, αν δεν βρεθείς στο πεδίο με τους πολίτες, δεν μπορείς να ξέρεις πραγματικά ποιες είναι οι ανάγκες. Η κινητή ομάδα αυτή υγείας είναι ένα πυροτέχνημα, δηλαδή ήρθατε παρέα με τους γιατρούς και έγινε άπαξ η δράση αυτή, σταματάει εδώ. Είναι ένα νέο πρόγραμμα, μια νέα υπηρεσία του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Έχουμε διαπιστώσει ότι η χώρα μας, το γνωρίζουμε όλοι, γερνάει. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ένα άλλο δημογραφικό μοντέλο πια, μια άλλη κατανομή στον πληθυσμό. Οι περισσότεροι άνθρωποι είναι μεγαλύτερης ηλικίας και έχουν αλλάξει και οι κοινωνικές συνθήκες. Παλαιότερα, εγώ θυμάμαι, ζούσαμε όλοι μαζί με τον παππού και τη γιαγιά. Τώρα πια δεν συμβαίνει αυτό. Οι ηλικιωμένοι είναι μόνοι τους. Αυτή είναι η τυπική κατάσταση που βλέπουμε και χρειάζεται λοιπόν να κάνουμε μία αντιστροφή. Αντί να περιμένουμε να έρθει ο πολίτης στο γιατρό, πάει ο γιατρός στον πολίτη. Αυτό είναι το μοντέλο που θα δείτε να ξεδιπλώνεται το 2025 στην αλλαγή που κάνουμε στην πρωτοβάθμια. Έχουμε ήδη δρομολογήσει μια σειρά από αλλαγές. Οι κόμοι είναι 250 και καλύπτουν όλη τη χώρα. Την επόμενη εβδομάδα, πρώτο ο Θεός, θα βρεθώ στην Ψέρημο, πάλι για να κάνουμε και εκεί το ίδιο ακριβώς που κάναμε στον Εύρο. Και από αρχές Μαρτίου σε όλη τη χώρα τα κλιμάκια θα έχουν τη δυνατότητα να επισκέπτονται και την κοινότητα και κατοίκων.